Με την οικονομική κρίση σε πρώτο πλάνο, κορυφώθηκαν χθες το απόγευμα οι μεγάλες καρναβαλικές εκδηλώσεις στην Κοζάνη, όπου χιλιάδες λαού γλέντισε και χόρεψε με την ψυχή του, σατυρίζοντας τον πολιτικό κόσμο της χώρας, ενώ το πλήθος των αρμάτων εντυπωσίασε για μια ακόμη φορά τους επισκέπτες που βρέθηκαν στην περιοχή μας για το εορταστικό τριήμερο της Μεγάλης Αποκριάς. Κασπερτζίδες προς Δουνουτού, λέει. Έχει ρίζα πολύ βαθιά η φούστα του τσολιά. Παύλος Μελάς. Έλα μπρε, τι φτιάχνεις μπρε. Κρόντς πολύ. Τι πειράζετε. Λέμε τσοκολάτα. Τσοκολάτο. Α, για να γλυκαίνουμε έτσι. Τι λέει εδώ. Τα κουρούνια. Σαμαρίν. Βενιζελίν. Αδύνατα τάχτη όμως. Αδύνατα τάχτη, δεν τα ταΐζει. Δεν βρίσκει. Έχω το τσιπουράκι μου εδώ μέσα. Πού ρίχνει άραβες τσιπουράκια ρε. Δεν χορταίνουμε τίποτα. Με τίποτα όμως. Πολύ χρήμα ρε κυκλοφορεί. Εδώ έχουμε πράγμα να φύγει τώρα σήμερα, θα γίνει σπουδά. Χρήμα τι να το κάνουμε. Αυτό το έχουμε στα τζόμπια, τι να κάνουμε, να μην φύγει. Κύρα πως τυράνει η Αυτή πίση. εδώ, άστης αυτή εδώ. Μπροστά στις Άραβες είναι Αυτή ζυπλαρέ. ρε, τίποτα. Όσα και να κλέψουν δεν φτωρούν τίποτα. Εδώ είναι το χρήμα. Εδώ είναι το χρήμα. Εδώ λαλάει το χρήμα. Λαλάει, δεν λες τίποτα. Έτσι. Φαντάζομαι πως και πονάει η πλάτη τώρα. Τι να κάνουμε. Τι ωραία. Τα φέσια. Ούν έφυγε το ποδάρι. Μάσιμα τα ποδάρια. Α? Περικοπές. Με ψόφσαν. Δεν βγαίνει τίποτα. Τα μετρώ. Τα ξαναμετρώ. Κάνει τίποτα. Αγιόρ κατευθείαν. Συντούμπα. Μη συζητάς. Γούρνα βαδά. Σας καρτερώ και σας έλατε. Γούρνα. Αγιόρ. Όχι να φας τα ποδάριας. Αυτά δεν έχουμε τώρα, αληθινά δεν έχουμε. Σώθηκαν τα αληθινά. Σέφκα, έλα. Στον πατρόνι. Σώθηκαν τα αληθινά. Δεν με λες. Με αυτά πάνε στον πατρόνι. Μέχρι του Ναϊόρκη πίσω. Γεια σου, χρόνια πολλά. Από Αθήνα, χαλέπα σε γνωρίζει. Από την Αθήνα, κράτα την να κάτσει εδώ τώρα. Θα κάτσω τώρα, χρόνια, δεν Πού θα πάει στην Αθήνα πίσω πάλι. 30 χρόνια παρακαλώ δεν έρχονταν. Πέρασε ήρθε. Έλα μ' εδώ, καλά περνάμε. Τι να φτιάσεις στην Αθήνα, κάτσε εδώ. Εδώ να κρυό παλιέ. Τι μαλλί ωραίο είναι τούτο. Παίζουμε το στημένο παιχνίδι. Ποιο? Το στημένο παιχνίδι. Ποιο παιχνίδι είναι αυτό? Γνωρίζουν αυτοί ποιο είναι αυτό το Δεν παιχνίδι. σε βλέπω να κάνει λίγο έτσι. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους γονείς μου που αντέχουν ακόμα. Σουρδαμάρας. Να πεις να σε παντρέψουν για να ησυχάσουν. Άιντε. Τώρα με το μνημόνιο. Έτσι. Να το, για τον κόλο είναι, για τον κόλο. Θα έχουμε για πέταμα θα έχουμε. Έλα, γητιά. Ζήτω. Παρακαλώ μόνο.